Όλοι μας νιώσαμε κάποια στιγμή πως δεν μας ακούν, δεν μας καταλαβαίνουν, δεν μας βλέπουν. Σήμερα μιλάμε με άτομα τα οποία για κάποια στιγμή στη ζωή τους ένιωσαν παραμελημένα. Σήμερα μιλάμε με τον Μπαράσα Ντάνιελ. Πώς σε λένε και με τι ασχολείσαι? Γεια σας, ο Μπαράσα Ντάνιελ είμαι από την Ουγκάντα. Ζω στην Κύπρο από το 2017. Αρχικά ήρθα στην Κύπρο για σπούδες και αποφοίτησα στο ΤΕΠΑΚ, στο Τμήμα Ιαπωνικών Επιστημών και Βιοτεχνίας Τροφίμων. Μετά συνέχισα εκματομεταπτυχιακό στη διοίκηση στο UL, στο Πανεπιστήμιο Λεμεσού. Τώρα ασχολούμαι παραπάνω με τις κοινωνικές δράσεις και είναι ο λόγος γιατί ίδρυσα μια πρωτοβουλία πριν 5 χρόνια και ασχολούμαι παραπάνω με τις διαπολιτισμικές δράσεις και προσπαθούμε όσο μπορούμε να συνδέουμε τους άνθρωπους που έρχονται εδώ στην Κύπρο από διάφορες χώρες για να κάνουμε δράσεις στην κοινωνία μας. Ναι, αυτά. Πώς είναι μια συνηθισμένη ημέρα σου, τι σου αρέσει να κάνεις? Λοιπόν, να σας πω την αλήθεια, εντάξει, είναι λίγο διαφορετική. Δεν είναι πάνω ότι κάνω πράγματα με το πρόγραμμα, αλλά ξεκινώ το πρωί, το τρέξιμο ή καμία φυσική άσκηση. Μετά ξεκινώ επικοινωνίες με τις συνεργάτες μου, με τα άτομα στην ομάδα μου. Κάποτε περπάτημα πάω στη θάλασσα, ας πούμε. Ενώ ό,τι κάνω, προσπαθώ να μιλώ με τον κόσμο και να ενώνω τους ανθρώπους στην κοινωνία μας. Ναι, έτσι. Και τελειώνει η μέρα απλά έτσι, απλά πράγματα. Όπως? Τι εννοείς όπως? Το βράδυ σου πώς τελειώνει? Το βράδυ πάει ύπνο. Όχι, δεν κάνω κλαμπ, δεν πάω πάτη, δεν πάω τίποτα, ύπνο. Ναι, αλλά πάω ύπνο όμως πολύ αργά, αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή είμαι πάνω στο υπολογιστή, σχεδιάζω προγράμματα κτλ. Τι σε κάνει χαρούμενο και τι σου κεντρίζει το ενδιαφέρον? Wow. Όταν βλέπω τους ανθρώπους από διάφορες χώρες να ενώνουν ή να κάνουν κάτι μαζί. Αυτό μου κάνει πολύ χαρούμενο σαν άνθρωπος που πάντα εστιάζει παραπάνω στην κοινωνία μας. Το δεύτερο, όταν βλέπω ας πούμε ένας άνθρωπος που ένιωθα ας πούμε αποκλεισμένος να βρίσκει μια οικογένεια ή να δει ή να μπορέσει να κάνει κάτι με την ομάδα ή με κάποια άλλα άτομα. Αυτό, ναι, αυτό. Αν έπρεπε να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Μόνο 3 λέξεις? Σου δίνω και μία από εμένα. Ναι. 4 λέξεις. Εντάξει. Θα έλεγα ανθεκτικός, περίεργος για τη ζωή και μετά, τι να πω, αισιόδοξος. Νομίζω μόνο και θετικός πάντα. Πάμε στο δεύτερο μέρος τώρα, να δούμε, έχεις νιώσει ποτέ αποκλεισμένος, αόρατος, παραμελημένος από την κοινωνία? Όχι μία φορά, πολλές φορές. Ειδικά όταν κάποιοι άνθρωποι με βλέπουν πρώτα σαν διαφορετικός, αντί να με βλέπουν πρώτα σαν άνθρωπος. Και αυτό είναι επειδή παραπάνω με κρίνουν με την που με βλέπουν πρώτα με βάση πού κατάγομαι, αντί να με βλέπουν σαν Ντάνιελ, δικός μας Ντάνιελ, ας πούμε, έχουν, τι να πω, πώς να το πω καλύτερα. Με κρίνουν από την εμφάνιση. Ναι, αυτό.
Υπάρχει κάποια στιγμή που νιώθεις ότι σε σημάδεψε στη ζωή σου? Ε, ναι, πολλές φορές, αλλά το οποίο που θυμάμαι πάρα πολύ είναι η στιγμή που δέχτηκα μια ρατσιστική επίθεση και μετά αυτοί που με χτύπησαν με κατάγγειλαν ψευδώς ότι εγώ τους χτύπησα. Αυτό μέχρι τώρα σκέφτομαι, και αν ήταν ένα παιδί από την Αφρική που δεν ήξερε την γλώσσα, που δεν ήξερε να μιλήσει, ας πούμε, καλύτερα με τις αρχές, θα ήταν κάτι ανάποδο. Θα ήταν ότι εγώ τους χτύπησα. Αλλά εγώ επειδή είχα φωνή μίλησα, ακόμα αυτό το πράγμα το σκέφτομαι πάρα πολλά. Ναι. Τι έγινε τελικά με αυτήν την κατάσταση? Εντάξει, ήρθαν οι δύο παιδιά, επειδή εντάξει, ήμουν ακόμα νομίζω στο πανεπιστήμιο και δούλευκα σε ένα αρτοπείο και ήρθα νύχτα, ήθελαν ταχυνόβιτες, δεν υπήρχε ταχυνόβιτες και τους είπα εντάξει δεν είχε, αλλά το πρωί θα έχουμε, αλλά δεν είχαν υπομονή, ξεκίνησαν έτσι με τα σχόλια, έφαγες όλες τις ταχυνόβιτες, εσείς Αφρικάνοι, δεν έχετε φαγητά, δεν έχουν φαγητά, ξέρω εγώ, αλλά εγώ δεν ήθελα να τους πω τίποτα, αλλά μετά έφαγε κλωτσές που δεν προσπάθα να τους πω κάτι ή να σχολιάσω κάτι. Ναι. Δεν ξεκίνησα, γιατί δεν μου μιλάς, και μετά ξεκίνησαν έτσι πράγματα, μπομ. Και μετά έκανα τηλέφωνο στην αστυνομία και ήρθα στην αστυνομία να με συνελέψει. Εσένα να συλλαβεί? Ναι. Αλλά εντάξει, το θέμα ότι γνωρίζω την γλώσσα, μίλησα με τις αρχές, είχα και μια ευκαιρία να μιλήσω και με το πανεπιστήμιο και το πανεπιστήμιο εκάλεσε ο υπουργός δικαιοσύνης, έτσι άλλαξε τα πράγματα πάνω τους. Φανερώθηκε η αλήθεια τελικά. Ναι. Τι υποθέτουν συχνά οι άνθρωποι για σένα πριν σε γνωρίσουν? Εγώ να ξέρω. Επειδή, εντάξει, είμαι σκουρόχρωμος, όπως με βλέπεις, και παραπάνω έχουν στερεότυπα. Ναι, αλλά μετά από την, ας πούμε, πρώτη ομιλία ή μια επαφή, παραπάνω αλλάζουν τα στερεότυπα που έχουν ή αλλάζουν αυτά που έχουν στο μυαλό για μένα. Και αυτό σημαίνει η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική στην κοινωνία μας και αν δεν έχουμε καλή επικοινωνία, αν υπάρχει χάσμα στην επικοινωνία μας, όλα είναι ζαβά. Ναι. Ποια στερεότυπα σε πληγώνουν περισσότερο? Τα στερεότυπα που ασχολούνται με τους μαύρους, ας πούμε, κλέβουν, ξέρω εγώ, είναι εδώ, δεν είναι μορφωμένοι, είναι εδώ για απλές δουλειές, καθαρίζονται, κάνουν πράγματα, έτσι πράγματα. Αλλά μετά από ας πούμε 2-3 φορές με την επικοινωνία, αν επικοινωνούμε μαζί, αν έχουμε επαφή, παραπάνω, ρε κούμπαρα, είσαι ο δικός μας. Ναι, και επίσης η θρησκεία, επειδή είμαι και Ορθόδοξος, κάποτε είναι πολύ εύκολο να γνωρίσω τον άλλο αν έχουμε, ας πούμε, μικρή επικοινωνία. Ναι. Τι θα ήθελες να πεις σε όσους σε κρίνουν χωρίς να σε ξέρουν? Αυτό νομίζω δεν θα είναι μόνο για μένα και θα είναι γενικά για τους άνθρωπους που έρχονται από την Αφρική. Θα πω ότι να αφιερώσετε λίγο χρόνο να γνωρίσεις κάποιος πριν να ακολουθήσεις τα στερεότυπα που ήδη τα έχεις στο μυαλό. Ενώ take some time για να διαβάζεις, για να δεις τι πραγματικά αυτός είναι άνθρωπος. Δεν είναι απλά, αλλά είναι άνθρωπος. Έχει αξία και αυτός ο άνθρωπος, έχει κάτι, έχει ιστορία. Και θα ήθελα να ακούσω κάτι, μπορεί να μάθω κάτι, μπορούμε να κάνουμε κάτι μαζί.
να μην έχουμε πάντα... Εντάξει, να μην υπάρχει ζωή χωρίς γέφυρα. Πάντα να έχουμε μια γέφυρα που θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί ελεύθερα και να γνωρίζουμε τον άλλο. Ναι. Τι σου δίνει δύναμη και σε βοηθάει, και τι σε βοηθάει μάλλον στις δύσκολες στιγμές? Το πρώτο είναι άτομα που πιστεύουν στα προγράμματα και σε αυτά που κάνω. Το δεύτερο είναι άτομα που με στηρίξουν, ας πούμε, άτομα δίπλα μου, αρχές και εδώ στην Κύπρο, άτομα στην ομάδα μου. Αυτό μου δίνει πολύ δύναμη να νιώθω ότι εντάξει, είμαι στο σωστό δρόμο. Δηλαδή, μπορεί να έχει εμπόδια, ξέρω το, και πραγματικά υπάρχει πολλά εμπόδια, αλλά αν καταφέρνω να ξεπεράσω κάποια εμπόδια, νιώθω ότι θα καταφέρω και τα άλλα και τα υπόλοιπα. Ναι, να δώσω στους ανθρώπους δίπλα μου και αυτούς που, ας πούμε, που δείχνουν θέλεις να με βοηθήσουν και να με υποστηρίξουν. Άρα είναι οι άνθρωποι. Είναι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι που είναι κοντά σου. Ναι. Ποιες αλλαγές θα ήθελες να δεις στην κοινωνία? Ανάφερα το πριν λίγο. Θα ήθελα πολλές αλλαγές. Αλλά η πιο σημαντική αλλαγή που θα ήθελα, να μην κρίνουμε τους άλλους χωρίς να καταλαβαίνουμε τι ακριβώς, τι περάσουν ή τι έχουν. Θα ήθελα να δω παραπάνω, ας πούμε, να δω πολλές κοινωνίες στην Κύπρο, ας πούμε, να συνεργάζονται, να κάνουν πράγματα που φέρουν θετικά αλλαγή ούτε στο περιβάλλον, ούτε στην κοινωνία, ούτε στις πόλεις μας. Έτσι να συνεργαστούν, να έχει μια συνεργασία. Ακόμα μια αλλαγή που θα ήθελα πάρα πολύ, να δίνουμε χώρο ο καθένας, νιώθω ότι ο καθένας έχει αξία. Αν θα μπορέσουμε εύκολο να δίνουμε και χώρους στους άλλους που δεν φαίνονται, που είναι στο περιθώριο, θα ήταν μια καλή πρόοδο, να πεις. Ναι. Αν είχες τότε δηλαδή μπροστά σου κάποιον ο οποίος νιώθει περιθωριοποιημένος, τι θα του έλεγες, ποιο μήνυμα θα ήθελες να του δώσεις για να νιώσει πιο... Ναι. να πάρει τα πάνω του? Ναι, το πρώτο που θα του έλεγα είναι να συνεχίζει να κάνει πράγματα που ενώ να μην σταματήσει ποτέ, ας πούμε, επειδή δεν με βλέπουν, επειδή έχει κάποια δεν μπορώ, απλά να έχουν αυτό. Αυτοπεποίθηση. Μπράβο! Δύσκολη λέξη. Να έχουν αυτό το self-belief και να συνεχίζουν. Μπορεί, ας πούμε, 10 άτομα να μην τον βλέπουν, αλλά, ας πούμε, μπορεί να είσαι και 2-3 άτομα. Ενώ δεν είναι πάντα ότι όλοι είναι εντάξει να μην σε καταλαβαίνουν όλοι. Είναι πολύ ok, αλλά αν έχεις 2-3 άτομα που σε πιστεύουν, συνέχισε με αυτούς και σιγά σιγά θα χτίσεις μια κοινωνία, μια κοινότητά σου για τους ανθρώπους που σε πιστεύουν. Αυτά. Πολύ απλό. Και τι μπορούμε να μάθουμε από εσένα? Πολλά πράγματα. Έλα, ξεκίνα. Το πρώτο που θα μάθετε είναι ότι εντάξει, και αν υπάρχει, εγώ προσπαθώ να δω τις δυνατότητες και αν υπάρχει δυσκολίες. Δεν λέω ότι θα έχω μια δυσκολία και θα πω δεν μπορώ. Όχι. Θα προσπαθώ να βλέπω, να δω πέρα από τις δυσκολίες. Είναι κάτι που παραπάνω πρέπει να μάθω από εμένα. Επειδή όλα αυτά όσα πέρασα, αν ήμουν κάποιος που δεν έχει
αυτό το χαρακτηριστικό ότι να συνεχίζω και βλέπω, εντάξει έχει δυσκολίες αλλά να συνεχίζω, δεν θα ήμουν εδώ τώρα. Θα ήμουν πίσω στην Ουγγάντα στο χωριό. Ποιο χωριό? Ανατολική Ουγγάντα, εκεί, Τζίντζα. Οκ. Ναι. Μάλιστα. Αυτά. Πάμε παρακάτω στο κομμάτι της υγείας. Ναι. Πώς ήταν οι εμπειρίες σου με το σύστημα υγείας στην Κύπρο? Θα πω γενικά, έχω καλή εμπειρία, αλλά έχει κάποια, εντάξει, πάλι δυσκολίες. Ενώ νιώθω ότι το σύστημα υγείας δεν καταλαβαίνει τις διαφορές που έχουμε ως ανθρώπους. Π.χ. έχω μια... Εντάξει, υπήρχε μια στιγμή που Παναγία, πώς να το πω, πώς θα το πω. Ενώ γενικά ή αν έχω κάποια παραδείγματα. Δώσε ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα. Αχα. Τα συστήματα υγείας. Το σύστημα υγείας βοηθάει το σύστημα, αλλά κάποια άτομα από διάφορες, ας πούμε, από μια διαφορετική κουλτούρα, είναι λίγο δύσκολο να είναι... Πώς θα το πω, να το πω. Προσπαθώ να χτίσω κάτι, αλλά δεν ξέρω πώς να το πω. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Νομίζω θα βρω κάτι που θα πω εκεί. Νιώθεις ότι σε αντιμετωπίζουν με σεβασμό και έχεις και την απαραίτητη προσοχή? Όταν επισκεφτείς ένα νοσοκομείο, για παράδειγμα, θα είπα ότι γιατρό. Πολλές φορές ναι, αλλά έχει και μερικές φορές που όχι. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα που μετά που δέχτηκα δραστική επίθεση πήγα στο νοσοκομείο και εντάξει, κάναμε όλες τις εξέτασεις, ακτινογραφίες κτλ. Και ήταν ότι όλα είναι εντάξει, επειδή δεν υπήρχε κανένα σπασμένο κόκκαλο. Αλλά στην πραγματικότητα δεν ήμουν καλά. Είχα μόλοπες, αλλά επειδή δεν φαίνονται, γι' αυτό είπα στον γιατρό, δεν είμαι τόσο καλά, δεν νιώθω καλά, νιώθω πόνο στους μυς, όχι, όλα εντάξει, μην αγχώνεσαι, είσαι καλά. Αν νομίζω πρέπει να έχουμε άλλες εξέτασεις, αλλά απλά εστίαζαν μόνο στα κόκκαλα. Και για μένα η υγεία δεν μόνο να είναι στα κόκκαλα, έχουμε και η θεραπεία νομίζω πρέπει να έχει και η κατανόηση, ας πούμε, ψυχολογία κτλ. Αν με άκουσε ο γιατρός τι του έλεγα, θα ήταν λίγο καλύτερα, επειδή δεν νιώθω ότι δεν με άκουσε καθόλου. Λέω, δεν είμαι καλά. Ρε κομπάρε, ρε γεια μου, τι να εδώ, είσαι καλά. Ναι, έτσι ήταν. Αλλά πολλές φορές μια χαρά, αλλά κάποτε θα πάω πίσω στο σύστημα. Είναι ο λόγος γιατί επειδή είναι γραμμένο στο σύστημα ότι αν δεν είναι σπασμένο το κόκκαλο, είσαι ok. Και αν έχεις περάσει στα δύσκολα, ψυχολογικά ή σωματικά, αν δεν έχεις σπάσει το κόκκαλο σου, είσαι ok. Αυτό. Ειδικά μετά την επίθεση. Γιατί πιστεύεις ότι σε αντιμετωπίσαν έτσι? Εγώ νιώθω ότι νομίζω είμαι διαφορετικός. Κοίτα, αν ας πούμε, επειδή μόνο πες, είμαι σκουρόχρωμος, δεν φαίνονται όπως άλλοι, ας πούμε. Αν ας πούμε ένα παιδί, η Κυπρέος είναι κάποιος άσπρος, ας πούμε, θα ήταν κόκκινο ή κάτι έτσι σκουρό, αλλά εγώ έτσι δεν φαίνεται, φαίνονται. Και
αν ήθελε να με καταλάβει, θα μου έδωσε λίγο χρόνο. Να του εξηγήσει, ας πούμε, να του εξηγήσω τι ακριβώς, πώς νιώθω, γιατί είναι έτσι. Επειδή ήταν και φουσκωμένο το πόδι μου, φουσκωμένο και εδώ, αλλά είπε, it's okay. Τελικά πώς κατέληξε? Η Άννα, μόνος μου, στο σπίτι. Ναι. Νιώθεις ποτέ ότι όλα όσα βιώνεις στη ζωή σου απορρίφθηκαν με τη λογική ότι είναι φυσιολογικό για την κατάσταση σου? Ή έτσι είναι για σένα, ας πούμε? Νομίζω όχι. Μόνο το πάρτιμα που σε είπε το νοσοκομείο, εντάξει, αν πρέπει να πω κάτι έτσι, αν είναι αυτό, ναι, αλλά γενικά όχι. Ναι. Ναι. Σε γενικό επίπεδο όμως, πιστεύεις ότι άτομα σαν εσένα, με διαφορετική καταγωγή, διαφορετικό χρώμα, αντιμετωπίζουν εμπόδια στη θεραπεία? Ναι. Με βάση τους φίλους σου που ξέρεις, Ναι, πολύ. Εγώ να σας πω από την δική μου πλευρά, νιώθω ότι πολλές μετανάστες που έρχονται από άλλες χώρες έχουν έλλειψη ενημέρωσης. Αν δεν γνωρίζουν πού πρέπει να πάνε, ας πούμε, τι ακριβώς πρέπει να κάνουν σχετικά με το σύστημα υγείας, αυτό γίνεται λίγο δύσκολο. Και επίσης υπάρχει και πολλούς που δεν γνωρίζουν ούτε την γλώσσα. Δεν μπορούν να εξηγήσουν καθαρά στους γιατρούς και στους θεραπευτές. Δεν μπορούν, ας πούμε, νομίζω αυτό. Τι άλλο να πω. Ναι, περάσουν δύσκολα και πιο χειρότερα από εμένα. Εγώ νιώθω είμαι Κυπρέος, αλλά μόνο μαύρος Κυπρέος, αλλά και εγώ περνάω στα δύσκολα. Γνωρίζω την γλώσσα, γνωρίζω πολύ καλά την κουλτούρα, αλλά πάλι τα περνάω στα δύσκολα. Έχει αυτούς που δεν γνωρίζουν την γλώσσα, δεν ξέρουν τίποτα. Δεν γνωρίζουν ούτε την κουλτούρα, την κοινωνία. Παραπάνω έχουν πολλές δυσκολίες και από εμένα. Πιστεύεις ότι η επικοινωνία, εσένα προσωπικά σου εξηγήθηκαν όλα με σαφήνεια για το σύστημα υγείας, για παράδειγμα? Όχι. Εγώ, εντάξει, ήταν δικές μου πρωτοβουλίες που ήθελα να γνωρίσω παραπάνω. Π.χ. η ΕΣ ήταν δική μου προσπαθία που είπα, τι είναι τούτο, τι κάνουν. Εντάξει, ήταν το curiosity μου που με βοήθησε να καταλαβαίνω ακριβώς αν έχω κάτι που πρέπει να πάω σε ποιον ή ποιο τιμήμα, έτσι. Και πολλά, θα πάω πίσω. Και είναι το πιο σημαντικό ότι δεν λέω ότι δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει έλλειψη ενημέρωσης. Και αν ας πούμε είχα κάτι ας πούμε μαζί μου, αν ο γιατρός ή αν κάποιος δεν έχει ο καλύτερος τρόπος να μου πει να καταλάβω, αυτό σημαίνει ότι σίγουρα I won't understand. Δεν θα το καταλαβαίνω. Επειδή άτομα από διαφορετικές χώρες ή από διαφορετικές κουλτούρες καταλαβαίνουν άλλα πράγματα σε ένα διαφορετικό τρόπο. Και αν δεν έχουμε μάθει το καλύτερο τρόπο να επικοινωνήσουμε σωστά, αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε πρόβλημα. Έτυχε να φοβηθείς να πεις κάτι προσωπικό σου σε κάποιο γιατρό ή σε επαγγελματία υγείας? Ας δούμε ένα παράδειγμα. Π.χ. δεν μπορώ να πω σε ένα γιατρό ότι κοίτα, ο παπάς μου έχει 9 γυναίκες, ας πούμε, και η έκτη μάμα έχει θέματα μαζί μου και στέλνει φαντασμάτα. Σίγουρα θα πεις αυτή είναι ταινία.
Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα πεις έτσι, επειδή εδώ σε αυτή τη κοινωνία γενικά δεν έχει αυτά τα πράγματα. Αλλά είναι αληθινά πράγματα, υπάρχουν. So, έχει πολλά πράγματα που δεν μπορώ και εγώ να τα πω επειδή δεν θα με καταλαβαίνουν καθόλου. Και έχουμε και ένα μικρό παράδειγμα που συνέβη και πριν. Ένα παιδί, δεν θα πω το όνομα, ένα φοιτητής στο πανεπιστήμιο, ένας φίλος μου, έτυχε κάτι ότι τραυματίστηκε στο σπίτι μόνος του, επειδή είχε κάτι τα όνειρα, ξέρω εγώ. Αλλά στο νοσοκομείο με έκαναν τηλέφωνο και νόμιζαν ότι κάποιο από τα παιδιά τον χτύπησε με το μαχαίρι. So, δεν μπορούσε να καταλαβαίνω ότι ήταν αυτό, ότι ένα παιδί είχε κοιμηθεί και μετά τη νύχτα ξεκίνησε, χτύπησε το κρεβάτι, έτσι. Επειδή αυτό το πράγμα δεν έχουμε εδώ στην Κύπρο. Και παραπάνω, ούτε και πανηγύρι στο πανεπιστήμιο, είπαν, Ντάνιελ, είσαι σίγουρος ότι το πράγμα είναι ή κάποιος από εσάς πήγε όταν κοιμάται το παιδί με το μαχαίρι και μετά χτύπησε το παιδί. So, πρέπει να υπάρχει κατανόηση και πολλά θέματα που θέλουν χρόνο. Να μην πάντα έχουμε αυτό ότι ξέρουμε τα πάντα, αυτό είναι έτσι. Όχι. Νιώθω ότι επειδή ζούμε σε μια διαπολιτισμική κατάσταση, είναι κάποια πράγματα που θέλουν απλά χρόνο να τα καταλαβαίνεις. Αυτά. Έτσι πάμε να κλείσουμε. Τι πιστεύεις ότι λείπει από το σύστημα υγείας? Παναγία. Με λίγα λόγια. Με λίγα λόγια. Λείπει σωστή κατανόηση. Επικοινωνία. Επικοινωνία. Μπράβο. Και ναι, παραπάνω χρόνο στους ασθενείς. Αυτό. Όμως, πες μας και κάτι που σου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση στο σύστημα υγείας. Αν υπάρχει κάτι. Ναι, υπάρχει κάτι. Παναγία. Με λίγα λόγια, Ντάνη. Με λίγα λόγια, σκέφτομαι να πω με λίγα λόγια, αλλά πάντα δεν έχω λίγα λόγια. Εγώ στο μυαλό μου έχω πάρα πολλά λόγια. Αυτό που βλέπω παραπάνω, όταν πολλοί, τι να πω, επαγγελματίες στο ΓΕΣΥ. Ναι, όχι στο ΓΕΣΥ, γενικά στο θέμα υγείας, γενικά, που προσπαθούν πάρα πολύ να δίνουν χρόνο στους ασθενείς, ας πούμε, που προσπαθούν όσο μπορούν. Ενώ η προσπάθεια τους βρουν με τα πράγματα είναι πολλά έτσι inspiring. Ναι. Και τέλος, αν τους είχες όλους αυτούς μπροστά σου, τους επαγγελματίες υγείας, υπάρχει κάτι που, αν μπορούσες να πεις κάτι βασικά σε όλους τους επαγγελματίες υγείας που πραγματικά θα μπορούσε να κάνει τη διαφορά, τι θα ήταν αυτό? Wow. Θα έλεγα αφιερώστε παραπάνω χρόνο στον ασθενή, επειδή η θεραπεία δεν είναι μόνο ιατρική, είναι και ψυχική. Σωστό είπα. Δεν άκουσα. Είναι και ψυχολογική, Ναι. είναι και κοινωνική. Αυτά νομίζω. Ενώ να κάνουν έτσι, να συνδέουν όλα τις αξίες. Ας πούμε, δεν είναι μόνο, ας πούμε, γιατρική, ότι ξέρω εγώ να είσαι ok, μετά και θέλει παραπάνω. Είναι και... Υποστήριξη. Μπράβο, στήριξη! Τι ωραίο το είδες! Τελειώσαμε! Περίμενε, θέλω να μου πεις, κλείνοντας κάτι δικό μου. Ένα quote που σε κάνει inspired. Ένα quote. Ναι, ένα. Να σου πέμαι σαν την ερώτηση. Ένα quote.
που σε κάνουν inspired. Έχω περίπου 5 quotes. Έχω και τα δικά μου quotes. Και το δικό σου. Το δικό μου είναι ok να είσαι περίεργος. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό. Ο Ντάνιελ μας έδειξε πόση δύναμη κρύβεται πίσω από μια ήσυχη φωνή. Ο καθένας από εμάς αξίζει να βλέπετε και να ακούγεται. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.